επισκεφθήκαμε την κυρία Εισαγγελέα, δώσαμε το ψήφισμα που ήταν ομόφωνο από το Δημοτικό Συμβούλιο του Δήμου Άργους Μυκηνών. Εγώ θέλω να στείλω ένα μήνυμα και να πω σε όλο τον κόσμο ότι κανένας δεν πρέπει να ανησυχεί αν είναι νομοταγής και είναι σωστός αυτό που κάνει. Κανένας. Εμείς εδώ δεν ήρθαμε για να τρομοκρατήσουμε καμιά ομάδα ανθρώπων. Εμείς ήρθαμε εδώ για να χτυπήσουμε για άλλη μια φορά το καμπανάκι ότι δεν πάει άλλο πια. Να σταματήσουν αυτές οι ενέργειες που γίνονται όπου γίνονται. Και ξέρετε κάτι, να είστε σίγουροι ότι δεν μπορεί να συνεχιστεί αυτή η κατάσταση, γιατί το είπα και πάλι και θα το λέω διαρκώς. Κανένας δεν πρέπει να αισθάνεται ότι είναι στρατός κατοχής και ότι αυτούς που κατέχει θα πρέπει να τους λαιλατεί, να τους δέρνει και να τους απειλεί. Δεν γίνεται αυτό το πράγμα. Δεν μπορεί να γίνει. Δεν μπορεί να σταθεί ποτέ μια τέτοιου είδους πράξη ή σκέψη. Από εκεί και πέρα, σε ένα κράτος το οποίο έχει νόμους, η πολιτεία θα κάνει σωστά τη δουλειά της και θα την κάνει σωστά τη δουλειά της, έστω και αν, λέω αν, υπάρχουν και κάποιοι οι οποίοι δεν θέλουν να κάνουν σωστά τη δουλειά τους. Λοιπόν, όλοι θα πιθαναγκαστούν και θα οδηγηθούν στο να εφαρμόσουν τους νόμους. Και οι νόμοι θα εφαρμοστούν. Δεν θα φοβάται κανένας. Δεν πρέπει να φοβάται κανένας. Εγώ δυστυχώς δεν είμαι ούτε αστυνομικός διοικητής, ούτε υπουργός προστασίας του πολίτη, ούτε είμαι της δικαιοσύνης ταγός σε ανώτατα αξιώματα. Ένας δήμαρχος είμαι που κάνω σωστά τη δουλειά μου, πιστεύω, εκφράζω αυτά που πρέπει να εκφράσει ο δημότης μου και διαστόματος δικού μου έρχονται οι φωνές εκεί που πρέπει να πάνε. Θα στείλω το τελευταίο μήνυμα. Να μπουν σε τάξη. Να μπουν σε τάξη αυτοί που νομίζουν θα τρομάξουν την πολιτεία. Εάν ξεκινήσουμε από άλλους δρόμους δεν θα ανταμώσουμε ποτέ. Ο σκοπός είναι να ηρεμήσουν τα πράγματα, να κάτσουν φρόνημα αυτοί που δημιουργούν καταστάσεις και προβλήματα, γιατί η κοινωνία δεν αντέχει άλλο. Τελεία.